Κουβαλάτε το βάρος μιας συνωμοσίας ενάντια στο σκοπό σας και τώρα, αυτή ακριβώς τη στιγμή, η αλήθεια πρόκειται να αναδυθεί. Κάτι σχεδιάστηκε στις σκιές του ταξιδιού σας. Μια σιωπηλή κίνηση για να εκτρέψει την πορεία σας. Αλλά η διάβγεια που αναζητούσατε τόσο πολύ μόλις βρήκε το δρόμο της προς εσάς. Αυτό που σας συνέβη δεν είναι ατύχημα, ούτε μία απλή πρόσκαιρη αποθάρρυνση. Είναι το αποτέλεσμα μιας συνεχούς πίεσης που προσπάθησε να πνίξει το κάλεσμά σας. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω ακριβώς τι συμβαίνει. Μέχρι το τέλος θα αναγνωρίσετε τα κρυφά σημάδια που αποδεικνύουν ότι δεν δοκιμάζεστε απλώς, αλλά ότι βρίσκεστε υπό παρακολούθηση. Θα κατανοήσετε το μοτίβο σαμποτάζ που έχει εξαντλήσει την ενέργειά σας και σας εμποδίζει να προχωρήσετε στο επόμενο επίπεδο. Και πριν τελειώσουμε, υπάρχει μια δήλωση ταυτότητας που θα εκφωνήσω απευθείας πάνω στη ζωή σας. Μια επιβεβαίωση που θα σφραγίσει αυτή τη συνάντηση ως το οριστικό σημείο καμπής της πορείας σας. Πάρτε μια βαθιά ανάσα, νιώστε τον αέρα να γεμίζει το στήθος σας και προσπαθήστε να παρατηρήσετε τι συμβαίνει στο σώμα σας όταν ακούτε αυτά τα λόγια. Νιώθετε μια κούραση που ο ύπνος δεν γιατρεύει, ένα βάρος που μοιάζει να έρχεται απ' έξω, σαν να κουβαλάτε την προσπάθεια 3 ζώων ταυτόχρονα. Υπάρχει μια κοινωνική απομόνωση που έχει εγκατασταθεί απότομα. Συζητήσεις που παλιά είχαν νόημα τώρα μοιάζουν κενές, σαν οι άνθρωποι γύρω σας να διαβάζουν ένα σενάριο που εσείς δεν αναγνωρίζετε πια. Νιώθετε μια αίσθηση διαρκούς επιτήρησης, σαν κάτι να δοκιμάζει συνεχώς την ανθεκτικότητά σας, περιμένοντας να υποχωρήσετε, περιμένοντας να αποδεχτείτε τη μετριότητα που σας επιβλήθηκε. Αυτά τα συμπτώματα δεν είναι αδυναμίες. Είναι οι ενδείξεις ενός ενεργειακού πεδίου που αναταράσσεται επειδή πρόκειται να σπάσετε μια πολιορκία. Η διαίσθησή σας δεν αποτυγχάνει. Σας προειδοποιεί ότι ό,τι σχεδίασαν εναντίον σας δεν έχει δύναμη πάνω στο πνεύμα σας. Αν έστω και ένα από αυτά τα σημάδια σας άγγιξε, αν οι ώμοι σας έπεσαν σε κάποια στιγμή τα τελευταία λεπτά, προσοχή, πρέπει να προετοιμαστείς τώρα. Έχω ετοιμάσει ένα υλικό για όσους αμφιβάλλουν για τη δική τους κλίση από τον Θεό και ακόμη δεν έχουν λάβει επιβεβαίωση. Είσαι ένας από τους εκλεκτούς. Θα σου δώσει αυτή τη σαφήνεια. Είναι τα 7 σημάδια της γλώσσας της κλίσης. Τα σημάδια του Θεού στην ιστορία κάθε εκλεκτού για να ξαναδιαβάσεις τη δική σου ιστορία και να αναγνωρίσεις τον σκοπό που έχει σφραγιστεί πάνω σου πριν από τη θεμελίωση του κόσμου. Σταμάτα να αποκαλείς σύμπτωση αυτό που είναι κλίση. Σταμάτα να σιωπάς την ιερή ανησυχία. Σταμάτα να αναβάλεις την απάντηση που νιώθεις. Το παράθυρό σου κλείνει και ένας εκλεκτός που δεν αναγνωρίζει την κλίση δεν περπατά στο σκοπό του. Πάνω από 10.000 άνθρωποι έχουν ήδη διαβάσει τα 7 σημάδια και έλαβαν τη βεβαιότητα που αναζητούσαν εδώ και χρόνια. Ήταν σαν εσένα. Ένιωθαν κάτι που κανείς δεν καταλάβαινε. Ζούσαν μέσα σε μια σιωπηλή αμφιβολία και ανακάλυψαν ότι ήταν αληθινό και είχε όνομα. Η προσφορά είναι ανοιχτή μόνο αυτόν τον μήνα. Άνοιξε τώρα τον σύνδεσμο στο καρφιτσωμένο σχόλιο, πριν η αμφιβολία κλέψει ακόμη έναν χρόνο από την κλίση σου. Πληκτρολογήστε τον αριθμό 888 στα σχόλια. Τα δάχτυλά σας που πληκτρολογούν αυτούς τους αριθμούς είναι το πνεύμα σας που λέει ναι στην αλήθεια. Είναι η μικρότερη συμφωνία, αλλά είναι μια πραγματική συμφωνία με την ίδια σας την απελευθέρωση. Πληκτρολογήστε 888 και γυρίστε πίσω σε μένα, γιατί το στρώμα κάτω από το στρώμα είναι εκεί που η αληθινή αποκάλυψη αρχίζει να ξετυλίγεται. Αυτό που ζείτε δεν είναι μια αποτυχία πορείας, αλλά το αποτέλεσμα μιας συχνότητας στέρησης που προβλήθηκε πάνω στο μονοπάτι σας. Υπάρχουν εξωτερικές φωνές, προσδοκίες τρίτων, απαιτήσεις ενός συστήματος που δεν γνωρίζει την ουσία σας και που εγκαταστάθηκαν ως ένας σταθερός θόρυβος, πνίγοντας τον φυσικό σας τόνο. Λειτουργήσατε για χρόνια προσπαθώντας να συντονίσετε το ραδιόφωνο σας σε συχνότητες που δεν σας ανήκαν,
προσπαθώντας να ευχαριστήσετε κοινά που ποτέ δεν παρακολουθούσαν πραγματικά το δικό σας θέαμα. Αυτό το μοτίβο σαμποτάζ, αυτή η αίσθηση ότι τρέχετε και δεν προχωράτε, είναι απλώς η μαγνητική απόκριση στην προσπάθεια να είστε αυτός που δεν σας αναλογεί να είστε. Η κούρασή σας είναι ο καθρέφτης της προσπάθειας να στηρίξετε μια μάσκα που ζυγίζει περισσότερο από το ίδιο σας το πρόσωπο. Φανταστείτε τώρα ότι η ζωή σας είναι μια απέραντη γαλήνια αυλή. Παλιά, αυτή η αυλή ήταν ανοιχτή, φωτισμένη από τον ήλιο, ενωμένη με τον ορίζοντα. Αλλά με τον καιρό άνθρωποι, γεγονότα και εξωτερικές απαιτήσεις άρχισαν να περιτυχίζουν αυτή την αυλή. Έχτισαν ψηλούς τοίχους ενοχής, φράχτες φόβου και πύλες κλειδωμένες με κλειδιά που παραδώσατε χωρίς να το καταλάβετε. Σας είπαν ότι η αυλή ήταν μικρή, ότι έπρεπε να προστατευτείτε, ότι το εξωτερικό ήταν επικίνδυνο, αλλά αυτό που κανείς δεν σας είπε είναι ότι αυτή η αυλή, στον αρχικό της σχεδιασμό, έχει μυστικά περάσματα, ανοίγματα που μόνο το χέρι σας μπορεί να αγγίξει. Αυτό που σχεδίασαν εναντίον σας ήταν μόνο η ψευδαίσθηση ότι δεν υπήρχε διέξοδος, ότι ήσασταν εγκλωβισμένοι μέσα σε αυτούς τους τοίχους ξένων προσδοκιών. Ξέχασαν ωστόσο ότι ο ιδιοκτήτης της αυλής είστε εσείς. Μόνο εσείς κατέχετε τον δονητικό κωδικό για να αποκαλύψετε τις πόρτες που αποκρύφτηκαν από τη βλάστηση της λύθης. Αν η εικόνα αυτής της αυλής, των φραχτών που υψώθηκαν και των πορτών που τώρα αρχίζετε να διακρίνετε, βρήκε νόημα μέσα σας, αν νιώσατε ότι ο τοίχος έχασε επιτέλους τη στερεότητά του μπροστά στη διαυγιά σας, πληκτρολογήστε τις λέξεις «Είμαι εδώ» στα σχόλια. Αφήστε αυτή την αναγνώριση να σφραγίσει τον τόπο όπου η αλήθεια μόλις προσγειώθηκε στο εσωτερικό σας. Η πράξη της γραφής αυτών των δύο λέξεων είναι η δήλωσή σας ότι σταματήσατε να κρύβεστε στις σκιές των τοίχων των άλλων. Πληκτρολογήστε τώρα και γυρίστε πίσω σε μένα ώστε να προχωρήσουμε σε ό,τι απομένει να αποκαλυφθεί. Η λύση για όλα όσα έχετε κουβαλήσει δεν είναι να ενεργήσετε με περισσότερη δύναμη, ούτε να αναζητήσετε νέες στρατηγικές ή να τρέξετε πίσω από εξωτερικές λύσεις. Η λύση είναι η επιστροφή, είναι η απομάθηση του επίγοντος που σας επιβλήθηκε σαν μαστίγιο. Σε όλο σας το ταξίδι σας δίδαξαν ότι όποιος δεν τρέχει δεν φτάνει, ότι όποιος δεν κουράζεται δεν αξίζει, ότι όποιος δεν θυσιάζεται δεν είναι άξιος. Αυτό είναι το ψέμα που στηρίζει την εξάντλησή σας. Η επιστροφή απαιτεί να μαλακώσετε το στήθος σας και να επιτρέψετε στη σιωπή, εκείνη τη σιωπή που φοβάστε να αντιμετωπίσετε, να γίνει ξανά ο οδηγός σας. Σε αυτή τη σιωπή, η αρχική σας διαίσθηση, εκείνη η φωνή που ακούγατε πριν σας πει ο κόσμος τι να σκέφτεστε, αποκτά ξανά χώρο να αναπνεύσει. Δεν πρόκειται για μια εργασία, αλλά για μια άδεια. Πρέπει να επιτρέψετε στον εαυτό σας να σταματήσει να προσπαθεί να λύσει αυτό που δεν είναι δικό σας. Όταν χαλαρώνετε τα σχοινιά που σας δένουν με σχέδια που δεν σας φέρνουν ζωή, η αυλή ανοίγει από μόνη της. Αυτό που είναι δικό σας, αυτό που σχεδιάστηκε για την τροχιά σας, δεν χρειάζεται πολεμική προσπάθεια για να επιτευχθεί. Χρειάζεται μόνο παρουσία, και η παρουσία δεν γεννιέται από τον θόρυβο. Ανθίζει στην απόλυτη ηρεμία του να γνωρίζετε ακριβώς ποιοι είστε, ανεξάρτητα από το τι σχεδιάζει ή υπαγορεύει ο έξω κόσμος. Είναι μια συνεχής απομάθηση, ένας σταθερός καθαρισμός των φίλτρων που έβαλαν στα μάτια σας για να μην βλέπετε την απεραντοσύνη που πραγματικά κατοικεί γύρω σας. Πάρτε μια βαθιά ανάσα μαζί μου τώρα και αφήστε αυτή τη διάβγεια να βρει τη θέση της στο στήθος σας. Αν κάτι σε αυτό το μήνυμα επιβεβαίωσε αυτό που το πνεύμα σας ήδη ήξερε βαθιά μέσα του, ακόμα και αν πριν ακούσετε την πρώτη λέξη, αφήστε το like σας να είναι το άνευ λέξεων αμήν σας. Όχι ως μια μετρική κοινωνικής δικτύωσης, όχι ως ένα νούμερο για να τροφοδοτήσει κάτι εξωτερικό, αλλά ως μια βαθιά και σιωπηλή συμφωνία ότι αυτό που ονομάστηκε εδώ ονομάστηκε σωστά.
Αυτή είναι η χειρονομία αναγνώρισή σας, η υπογραφή σας στην αλήθεια που μόλις αποκαλύψαμε. Μείνετε σε αυτή την κατάσταση για μια στιγμή. Υπάρχει κάποιος στη ζωή σας που χρειάζεται ακριβώς αυτό το μήνυμα τώρα. Κάποιος που γνωρίζετε καλά, κάποιος του οποίου το πρόσωπο μόλις εμφανίστηκε στο μυαλό σας ενώ μιλούσα. Είναι εκείνο το άτομο που προσπαθεί περισσότερο από όλους γύρω του, που κρατά μια σχεδόν μυστική ελπίδα και ζει μια κούραση που κανείς δεν μπορεί να δει. Είναι κάποιος που περπατά σιωπηλός, κουβαλώντας έναν σκοπό που για τους άλλους μοιάζει αόρατος. Στείλτε το σε αυτό το άτομο. Όχι ως μια σύσταση, όχι ως ένα περιεχόμενο, αλλά ως μια αναγκαία παράδοση. Με τον ίδιο τρόπο που αυτή η αποκάλυψη έφτασε σε εσάς σαν προειδοποίηση, πρέπει να φτάσει και σε εκείνον που περιμένει επίσης αυτό το σημάδι ότι το μονοπάτι, αν και στενό, παραμένει ανοιχτό. Πριν τελειώσει αυτό, πληκτρολογήστε τις λέξεις «Εγώ είμαι ο εκλεκτός» στα σχόλια. Όχι ως μια επιθυμία, όχι ως μια παροδική ελπίδα, αλλά ως μια οριστική επιβεβαίωση. Η συμφωνία που σχηματίζεται σιωπηλά μεταξύ του ουρανού και της ακοής σας είναι μια συμφωνία από την οποία θα ζήσετε για το υπόλοιπο αυτής της περίοδου. Πληκτρολογήστε αργά με την πεποίθηση εκείνου που γνωρίζει το ίδιο του το όνομα. Αφήστε τα δάχτυλά σας να κάνουν αυτό που το πνεύμα σας κάνει ήδη αυτή τη στιγμή. Να σταθεροποιήσει τη θέση σας στο κέντρο του ίδιου σας του σκοπού. Αυτό που θα πω τώρα είναι η διάγνωση μιας κίνησης που προσπάθησαν να αποκρύψουν, αλλά που το πνεύμα σας ήδη αισθανόταν να δονείται στον αέρα. Μέχρι το τέλος αυτής της συζήτησής μας θα αναγνωρίσετε τα σημάδια που προσπαθούν να σας κρατήσουν στην αμφιβολία, θα κατανοήσετε το μοτίβο σαμποτάζ που σχεδιάστηκε για να σας κάνει να πιστέψετε ότι δεν ανήκετε στη συγκομιδή που έρχεται και θα λάβετε την οριστική διάβγεια για το ποιοι είστε σε αυτό το σκηνικό. Έχετε παρατηρήσει μια κούραση που δεν περνά με τον ύπνο, μια εξάντληση που μοιάζει να προέρχεται από το κουβάλιμα ενός βάρους που δεν είναι δικό σας. Οι συζητήσεις που παλιά κυλούσαν τώρα μοιάζουν με τείχους και η απομόνωση ήταν ο μόνος σας τρόπος να διατηρήσετε ό,τι απομένει από ενέργεια. Υπάρχει μια διαρκής αίσθηση ότι σας παρακολουθούν, όχι από ανθρώπινα μάτια, αλλά από προσδοκίες που προβλήθηκαν πάνω σας για να μην νιώσετε ποτέ έτοιμοι για το επόμενο βήμα σας. Είναι η μικρότερη συμφωνία, αλλά είναι πραγματική. Πληκτρολογήστε 888 και γυρίστε πίσω σε μένα. Αυτό που ζείτε δεν είναι αποτυχία πορείας. Έχετε λειτουργήσει υπό μια συχνότητα στέρησης που προβλήθηκε από εξωτερικές φωνές στο μονοπάτι σας. Αυτές οι φωνές, συχνά προερχόμενες από θέσεις εξουσίας, προσπάθησαν να σας πείσουν ότι η θέση σας είναι στην άκρη, περιμένοντας μια άδεια που δεν θα ερχόταν ποτέ. Τραβήξατε σχοινιά που δεν ήταν δεμένα πουθενά. Μπερδέψατε την αφοσίωσή σας με την ακραία εξάντληση και προσπαθήσατε να παρουσιαστείτε σε ένα κοινό που ποτέ δεν είχε πρόθεση να ακούσει την αλήθεια σας. Η αιτία αυτού είναι ένας αρχαίος σχηματισμός, ένα σύστημα ριζών που προσπάθησαν να κλαδέψουν πριν καν ανθίσετε πλήρως. Φανταστείτε ότι η ζωή σας είναι μια ευρύχωρη αυλή. Ένας χώρος προορισμένος να υποδεχτεί μεγάλα πράγματα, αλλά που, χωρίς να το καταλάβετε, τον περιτρίχησαν με τείχους ξένων προσδοκιών. Τοποθέτησαν κλειδωμένες πύλες σε μέρη όπου θα έπρεπε να υπάρχει ελευθερία και εσείς περάσατε χρόνια προσπαθώντας να σπάσετε τις λάθος κλειδαριές. Αλλά εδώ είναι η αποκάλυψη. Αυτή η αυλή έχει μυστικά περάσματα που μόνο εσείς μπορείτε να ανοίξετε επειδή δεν ανταποκρίνονται σε μεταλλικά κλειδιά, αλλά στη συχνότητα της ίδιας σας της φωνής. Αν κάτι μέσα σας μόλις σφραγίστηκε, αν η εικόνα της αυλής και των κρυφών περασμάτων έπεσε σε ένα βαθύ μέρος που δεν μπορείτε να εξηγήσετε με κοινές λέξεις, πληκτρολογήστε τις λέξεις «Είμαι εδώ» στα σχόλια. Αφήστε την αναγνώριση να σφραγίσει εκεί που μόλις προσγειώθηκε. Η πράξη της πληκτρολόγησης αυτών των λέξεων κάνει τον μάρτυρα μόνιμο στη δική σας καταγραφή. Πληκτρολογήστε και γυρίστε πίσω σε μένα. Η λύση δεν είναι να πολεμήσετε τους τοίχους, αλλά να επιστρέψετε στη σιωπή,
όπου η αρχική σας διαίσθηση αναπνέει ακόμα. Δεν χρειάζεται να χτίσετε τίποτα καινούριο. Χρειάζεται να απομάθετε το επίγον που σας διδάχτηκε. Η επιστροφή σας είναι μια πράξη απαλότητας. Μια επιστροφή στο σπίτι που δεν θα έπρεπε ποτέ να είχατε αφήσει. Όταν αποσύρεστε, όταν σταματάτε να προσπαθείτε να εξηγήσετε την τροχιά σας σε εκείνους που δεν έχουν αυτιά για τη συχνότητά σας, επιτρέπετε στα μυστικά περάσματα της αυλής σας να ανοίξουν φυσικά. Η δύναμή σας δεν βρίσκεται στην ένταση της αναζήτησής σας, αλλά στην ησυχία της παρουσίας σας. Πάρτε μια βαθιά ανάσα μαζί μου. Μείνετε με αυτό για μια στιγμή. Αφήστε αυτή την αλήθεια να κατακαθίσει στο μέρος σας που περίμενε περισσότερο, να ακούσει ότι δεν χρειάζεται να παλεύετε για ό,τι είναι ήδη δικό σας εκγενετής. Όχι ως μια μετρική κοινωνικής δικτύωσης, αλλά ως μια συμφωνία ότι αυτό που ονομάστηκε εδώ ονομάστηκε σωστά και ότι αποδέχεστε τη νέα σας θέση. Σκεφτείτε εκείνο το άτομο που προσπαθεί πολύ περισσότερο από όλους γύρω του, που δίνει τα πάντα από τον εαυτό του και παρόλα αυτά βλέπει την πόρτα να παραμένει κλειστή. Σκεφτείτε εκείνη την ψυχή που περπατά σιωπηλή, κουβαλώντας ένα βάρος που κανείς άλλος δεν βλέπει, κρατώντας μια ελπίδα κρυφή που ήδη αρχίζει να μοιάζει με φορτίο. Το πρόσωπο αυτού του ατόμου μόλις εμφανίστηκε στο μυαλό σας ενώ μιλούσα, δεν είναι έτσι. Στείλτε το σε αυτόν. Όχι ως μια τυχαία σύσταση, αλλά ως μια αναγκαία παράδοση. Με τον ίδιο τρόπο που αυτή η αποκάλυψη έφτασε σε εσάς, σαν μια προειδοποίηση που δεν ήρθε από τον εξωτερικό κόσμο, πρέπει να φτάσει και σε εκείνον. Εσείς είστε το κανάλι για να καταλάβει και εκείνος ότι η συνωμοσία σιωπής που τον περιβάλλει δεν έχει δύναμη make, but it is the most real, because it marks the territory of your awakening. The truth is that you have been operating under a frequency of scarcity that was projected by voices external to your path. For years, they tried to convince you that your sensitivity was a flaw, that your intuition was just insecurity, and that you should mold yourself to what the system considered acceptable. The pattern is this. They expect you to fight against what does not exist, consuming your energy in labyrinths of worry while your true power remains at rest, asleep behind a curtain of noise. You are not being pursued by people. You are being challenged by a paradigm that fears what you carry within you. Think of your life as an immense and ancient courtyard, surrounded by high walls that were built brick by the expectations of others. They painted this wall with the colors of fear and doubt, trying to convince you that the courtyard ends where the eye can see. But the revelation I bring today is that there are secret passages in the walls of this courtyard, gates that only respond to the frequency of your own voice. As long as you are busy trying to fix the bricks of the wall, you will never notice that the passages are right there, ready to open. The teacher who discovered what they are plotting did not look at the wall. He looked at the ground and realized that the roots of your essence were already breaking through the concrete. Let that recognition seal what has just landed in your consciousness. Type I see and come back to me. The solution to what you are experiencing does not require effort, does not require a new to-do list, and does not require you to try to explain yourself to those who never understood your silence. The solution is the return. It is the unlearning of urgency. When you stop chasing an approval that will never come, your nervous system enters a state of rest, and in that rest, intuition speaks with crystal clarity. You do not need to build your freedom. You only need to stop feeding it with your anxiety. The conspiracy against your purpose unravels the moment you decide you no longer need an audience to be who you are, not as a metric, but as a deep agreement that what was named here was named correctly, without filters and without pretense. It is a sacred gesture of recognition. Someone you know who has been trying harder than everyone around them. Someone who carries a visible tiredness, though they always try to smile. Someone who walks in absolute silence because they are afraid that if they speak, no one will understand the magnitude of what they feel.
That face that just appeared in your mind, that person whose features seem to carry the weight of the world, is the one who must receive this sign. Send this to that person, not as a content recommendation, but as a delivery of a vital warning. You are the bridge for them to understand that the conspiracy of silence that surrounds them has no strength against the frequency of their truth. Your essence was designed for expansion, and this feeling of vigilance you carry, as if you are always waiting for the next blow or the next block, is just the reflection of how much you protect your purpose. They tried to create an environment where your voice sounded like a distant echo, but what they did not foresee was that your silence, in truth, was accumulating a creative pressure that is now ready to break through any barrier. The teacher we spoke of discovered that the fear they tried to inject into your path is ironically the fuel that accelerates your revelation. Where they saw an end, you are beginning to see the foundation of something that cannot be contained by human structures. You have spent too much time trying to fit into a mold that was never your size. Every time you tried to explain your path to those who do not have the vision for your journey, you lost a fraction of your energy. But now, the frequency has changed. Your clarity is not something you need to conquer out there. It is something you need to allow to bloom in here. The conspiracy against your purpose cannot stand before your authenticity, because authenticity is a frequency they do not know how to decode. They operate on the basis of scarcity and comparison, while you are being recalibrated for the abundance of your own original truth. Breathe deeply and feel the stability that comes with accepting your place. What was done against you in truth only served to polish your perception. You were not stopped. You were prepared. What you felt as a delay was the necessary time for your roots to deepen, ensuring that when your moment of harvest arrived, no external storm could shake your structure. That tiredness you felt was not weakness. It was the fatigue of carrying a weight that never belonged to you, and now you are dropping burden after burden, letting lightness become your new natural state of being. Not as a wish, not as a hope, as a confirmation. Type it slowly. What you feel now, this relief that begins to travel down your spine, is the evidence that the hidden strategy of those who tried to slow your walk has lost its effect. You are no longer the person seeking validation in corridors where there is no light for you. You are the very source of the light those corridors so feared to find. The teacher who mapped these containment movements realized a simple truth. Whoever tries to imprison your purpose is, in truth, only building the walls of their own labyrinth, while you, because you possess the key to your own identity, walk toward the exit they will never be able to see. Take a deep breath with me. Let this recognition settle into the part of you that most waited to hear that your intuition was always correct, even when the world around you said otherwise. Stay with this certainty for a moment. It is the smallest agreement, but it is real. The truth is that you have operated for far too long under a frequency of scarcity, dictated by voices that feared your natural expansion. They created the illusion that your place was in waiting, when in truth your place is at the forefront. Imagine now that your life is a vast courtyard, a sacred space they tried to surround with barbed wire fences made of criticism, doubt, and silencing. They thought they had total control over the entrances, but they forgot something fundamental. A courtyard that has secret passages, doors of light that only open with the frequency of your own authentic voice. These passages were not created by human hands. They were designed into your structure before any conspiracy was ever plotted against you. If something inside you just sealed itself, if the image of this courtyard and the inner passages fell into a place you cannot explain but that resonates with your being, type the words "I am here" in the comments. Let that recognition seal where it just landed. Type it and come back to me. Now look at the confirmation button below.
not as a cold metric, but as a deep agreement that what was named here was named correctly, and that you accept your new position of clarity. And there is someone in your life who needs exactly this message right now. Someone who, like you, has been trying harder than everyone around them and still sees the door remain closed. Someone who walks in silence, holding a hope that no one perceives, with a face tired from carrying a purpose that has not yet seen the light of day. Send this to them, not as a recommendation, but as a delivery, a warning that the conspiracy against their truth has no power over what has already been decreed. Not as a wish, not as a hope, as a confirmation. Type it slowly. You are committed, you are sent, you are being led. Right now, all over the world, other people are receiving this same recognition. You are part of something that is not announced with noise, and that is exactly why it is real. It is sealed. Attention! You need to prepare yourself now. I have prepared material for those who doubt their own calling from God and still do not have confirmation. Are you one of the chosen? We'll give you that clarity. These are the 7 signs of the language of the calling, marks of God in the story of every chosen one, so you can reread your story and recognize the purpose sealed over you before the foundation of the world. Stop calling coincidence what is actually a calling. Stop silencing the sacred restlessness. Stop postponing the answer you feel. Your window is closing, and a chosen one who does not recognize the calling does not walk in purpose. More than 10,000 people have already read the 7 signs and received the conviction they had been seeking for years. They were just like you. They felt something no one understood. They lived in silent doubt, and they discovered it was real. And it had a name. The offer is open only this month. Access the link in the pinned comment now before doubt steals another year from your calling.